Πάμε να εστιάσουμε ξανά στα δημοτικά πράγματα και θέλω να καλημερίσουμε τον κύριο Γιάννη Λαγουδάκη, δήμαρχο Περάματος και εκ νέου βεβαίως υποψήφιο δήμαρχο στο Πέραμα. Καλή σας μέρα, κύριε Λαγουδάκη. Καλημέρα σας, κύριε Σβέρκο, καλημέρα σε εσάς και στους ακροατές σας. Κύριε Λαγουδάκη, πλησιάζουμε στην κάλπη των αυτοδιοικητικών εκλογών. Το Πέραμα είναι ένας δήμος ο οποίος πέραν της ιστορίας του, της εργατικής του ιστορίας, είχε η δημοτική του αρχή επιδείξει και ένα έργο πολύ συγκεκριμένο. Θέλω να μας πείτε τα στοιχεία αυτά τα οποία κρατάτε από την θητεία σας την προηγούμενη, την τελευταία, η οποία κρίνεται και από τους πολίτες στις 8 Οκτωβρίου. Κύριε Σβέρκο, η δημοτική αρχή που έχει την τιμή να εκπροσωπεί σήμερα τους κατοίκους αυτής της περιοχής, μιας περιοχής που όλοι γνωρίζουν ότι βάλεται από δεκάδες πολύ μεγάλα προβλήματα και κυρίως περιβαλλοντικά, λόγω των εταιριών πετρελοειδών, λόγω των εγκαταστάσεων του λιμανιού της Κόσκο, λόγω του γεγονότος ότι έχει ένα μοναδικό δρόμο εισόδου-εξόδου που καταλήγει στο μεγαλύτερο πορθμίο της χώρας μας και το δεύτερο της Ευρώπης, αυτό το πορθμίο Περάματος Σαλαμίνας, λόγω της διαχείρισης των απορριμμάτων που γίνεται στο σκιστό Περάματος. Όλα αυτά είχε να αντιμετωπίσει το 2014 που ξεκίνησε αυτή η δημοτική αρχή και το τεράστιο χρέος που κατέτασαν τον Δήμο Περάματος ως το πιο υπερχρεωμένο δήμο αναλογικά με τον πληθυσμό του σε όλη τη χώρα. Είναι αξιοσημείωτο να πούμε βέβαια συγχρόνως ότι όλα αυτά συμβαίνανε εν μέσω μνημονίων, μνημόνια που διαδέχθηκε ο COVID και ο πόλεμος σήμερα στην Ουκρανία. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν πόσο δύσκολο ήταν σε μια δημοτική αρχή να παρέχει υπηρεσίες, όχι ποιοτικές υπηρεσίες. Γενικώς, αυτές, τις απλές, ναι. Παρόλα αυτά λοιπόν αυτό που εμείς όχι απλά κρατάμε, αλλά που ως απτό και μετρήσιμο έργο έχουμε να επιδείξουμε προς τους δημότες αυτής της περιοχής, είναι το γεγονός ότι ο Δήμος Περάματος από τον πλέον υπερχρεωμένο είναι πια μέσα στους 10 πιο υγιείς οικονομικά δήμους σε όλη τη χώρα. Το γεγονός ότι η υλικοτεχνική του υποδομή, η μηδενική και κατεστραμμένη εντελώς η υλικοτεχνική του υποδομή έχει αντικατασταθεί από καινούργιες αγορές. Να σας πω ότι βρήκαμε ένα μόνο απορριμματοφόρο για 9 περιοχές που είχε και μάλιστα δύσκολες λόγω της αμφιδιατρικής θέσης που έχει ο Δήμος Περάματος. Έχουμε πάνω από 12 απορριμματοφόρα, GCB, υδροφόρες, Hootcliff, μέχρι και 4x4 μικρό πυροσβεστικό για να προλαμβάνουμε, να παρεμβαίνουμε με αμεσότητα σε δύσκολα σημεία αυτής της περιοχής. Έχουμε να επιδείξουμε μια σειρά από έργα ουσίας και όχι βιτρίνας και κυρίως είναι το πρώτο και βασικότερο είναι η αντιπλημμυρική θωράκιση αυτής της περιοχής. Μιας περιοχής που λόγω της μεγάλης κατοφέρειας, όπως είπα, οι δύο μεγάλοι δρόμοι, η Λεωφόρο Ειρήνης και η Λεωφόρο Δημοκρατίας στο κάτω μέρος, στο νότιο τμήμα της πόλης, μετατρέπονταν σε λίμνες και σε ποτάμια. Και σε ποτάμια, σε χυμάρους, βέβαια. Μεγάλο πρόβλημα. Το Πέραμα πάντοτε υπέφερε, ναι. Όσο μεγάλη και αν είναι η ένταση της βροχόπτωσης, σας λέω ότι μέσα σε μισή ώρα ο Δήμος Περάματος είναι σαν να μην έχει βρέξει. Μάλιστα. Είναι το ουσιαστικό. Το δεύτερο και μεγάλο και πολύ σημαντικό ουσιαστικό είναι η υδροδότηση της Άνω Πόλης που χρησιμεύει και για την προστασία, αν θέλετε, και τη συνεργασία με την πυροσβεστική, ώστε να μην αναγκάζονται να κατεβαίνουν από το όρο σε Γάλεο τα πυροσβεστικά για να ξαναγεμίσουν και να ξανανεβούν. Και από το ένα άκρο λοιπόν μέχρι το άλλο, ο ΦΥ 600 αγωγός, υδροδοτικός αγωγός νερού, που δίνει τη δυνατότητα να έχουν οι κάτοικοι του Άνω Περάματος η υδροδότηση συνεχή και καλής και άριστης ποιότητας, μιας και μέχρι τώρα γινόταν με booster και όταν κοβόταν το ρεύμα, κοβόταν και το νερό. Μάλιστα. Ένα εξίσου σημαντικό κομμάτι είναι οι μεγάλες διανοίξεις που έχουν γίνει μέσα στο Πέραμα και αναφέρομαι στη Σουλίου, στην Αεροπόλεως, τις ασφαλτοστρώσεις και τις τσιμεντοστρώσεις σε οδικό δίκτυο του δύσκολου Άνω Περάματος και βεβαίως μια σειρά από έργα υποδομών στο κεντρικό οικιστικό ιστό και όχι μόνο από το ένα άκρο μέχρι το άλλο, όπως είναι 21 παιδικές χαρές ασφαλείς και πιστοποιημένες, 6 γήπεδα μπάσκετ, γήπεδο τένις, ανακατασκευή και επισκευή και συντήρηση του σταδίου που έχει γίνει ένα σύγχρονο στάδιο, το καμάρι της πόλης, το θεατράκι Μίκης Θοδωράκης που
φιλοξενεί κάθε καλοκαίρι, έτσι και φέτος. Προχτές ολοκληρώσαμε το πολιτιστικό Σεπτέμβρη με εξαιρετικές συναυλίες και θεατρικές παραστάσεις. Νομίζω ότι αυτό που έχουμε σήμερα να επιδείξουμε είναι πραγματικά ένα σπουδαίο έργο, είναι κάτι που χρειαζόταν πολύ η περιοχή και νομίζω ότι οι κάτοικοι το αναγνωρίζουν, γι' αυτό και από το 2014 ανανέωσαν το 2019 την εμπιστοσύνη τους σε εμάς. Θέλουμε να πιστεύουμε ότι και σήμερα, το 2023, οι κάτοικοι του Δήμου Περάματος θα μας εμπιστευτούν ξανά και θα προχωρήσουμε σε μια ολοκλήρωση, θα έλεγα, σπουδαίων έργων που τόσο πολύ έχει ανάγκη αυτή η περιοχή. Δήμαρχε, ακριβώς αυτό ήθελα να ρωτήσω. Αναφέρατε πάρα πολλά έργα, πάρα πολλά πράγματα τα οποία κάνατε τα τελευταία χρόνια στο Δήμο του Περάματος. Πραγματικά τα πιο σημαντικά έργα υποδομής, έργα αναψυχής, έργα αθλητισμού. Τι θα κάνετε από εδώ και πέρα, τι μένει να κάνετε? Κοιτάξτε, να σας πω, θα μπορούσα να μιλάω για έργα μέχρι αύριο, αλλά να σας πω ότι η πεποίθησή μας πως μπορούμε να υλοποιήσουμε ακόμα περισσότερα έργα και να ολοκληρώσουμε ένα πρόγραμμα που μπορεί να ξεκίνησε, όπως είπα πριν, σε ένα περιβάλλον ανασφάλειας και οικονομικής ύφεσης, αλλά έχει αρχίσει και γίνεται ορατό και ωφέλιμο προς το Δημότη. Έχουμε εξασφαλίσει χρηματοδοτήσεις προκειμένου να υλοποιήσουμε συγκεκριμένες παρεμβάσεις και έργα υψηλής αναγκαιότητας. Το 2018 εξαιρέσαμε χώρους από τη σύμβαση του Ελληνικού Δημοσίου προς την ΑΕ που έσπασαν μέχρι τότε παγκόσμια πρωτοτυπία. Μια παραθαλάσσια περιοχή, οι κάτοικοι της να μην έχουν πρόσβαση στη θάλασσα. Οι περιοχές λοιπόν αυτές που έχουν δοθεί στο Δήμο Περάματος για 50 χρόνια σε χρήση και εκμετάλλευση, όπως είναι ο Αρμός, όπως είναι το δυτικό άκρο, είναι λοιπόν ήδη με εξασφαλισμένες χρηματοδοτήσεις και στο στάδιο της υλοποίησης. Σήμερα πια έχουμε και τη γνώση, έχουμε την εμπειρία, έχουμε όραμα και έχουμε πολύ όρεξη για δουλειά, κύριε Σβέρκο, και γι' αυτό διεκδικούμε την ανανέωση της εμπιστοσύνης του περαμαϊκού λαού. Πάρα πολύ ωραία. Γιατί θέλουμε με σταθερά βήματα, όπως μέχρι τώρα προχωρήσαμε, να ολοκληρώσουμε το πρόγραμμά μας. Μάλιστα. Υπάρχουν πολλά που πρέπει να γίνουν ακόμα στο πέραμα και το γνωρίζουμε καλύτερα από τον καθένα. Κύριε Λαγουδάκη, ευχαριστούμε πάρα πολύ πρώτα για την ευκαιρία που δώσατε στον κόσμο εδώ και μέσα από τη συχνότητά μας να μάθουν το έργο σας και να ευχηθούμε και καλή επιτυχία στις προσεχείς εκλογές και καλή δύναμη, γιατί δίνετε έναν πολύ ωραίο αγώνα εκεί και σε δυνάμεις οι οποίες δεν είναι εύκολο να χτυπηθούν και έχετε δείξει και περίσσιο θάρρος. Να είστε καλά, κύριε Λαγουδάκη, ευχαριστούμε πολύ. Και εμείς ευχόμαστε υγεία και δύναμη σε όλο τον κόσμο, γιατί όλα αυτά που συμβαίνουν γύρω μας το τελευταίο διάστημα νομίζω ότι χρειάζεται πολύ δύναμη από τον κόσμο για να τα απεξέλθει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Και τα ακροατές σας. Να είστε καλά. Ο κύριος Γιάννης Λαγουδάκης, δήμαρχος στο Πέραμα και υποψήφιος δήμαρχος εκ νέου στον Δήμο.